26 Ιανουαρίου 1972. Η πτήση 367 της Ιουγκοσλαβικής GAT Airlines που εκτελούσε τη διαδρομή Στοκχόλμη-Βελιγράδι βρισκόταν πάνω από τα σύνορα της τότε Ανατολικής Γερμανίας με την Τσεχοσλοβακία όταν μία έκρηξη το έσπασε σε 3 κομμάτια. Το αεροπλάνο έπεσε κοντά στο χωριό Σέρψκα Καμενίτσε της σημερινής Τσεχίας, παίρνοντας μαζί του τα 28 άτομα του πληρώματος. Προς μεγάλη έκπληξη όλων, υπήρχε ένας επιζών. Αλλά πώς όμως συνέβη αυτό? Το μεσημέρι της 26ης Ιανουαρίου 1972, η πτήση 367 της Yugoslav Airlines απογειώθηκε από τη Στοκχόλμη με τελικό προορισμό το Βελιγράδι. Στην πορεία του θα έκανε 2 ενδιάμεσες στάσεις, μία στην Κοπενχάγη και μία στο Ζάγκρεπ. Στις 2:30 προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο της Κοπενχάγης, όπου έγινε αλλαγή του πληρώματος. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και η 22χρονη αεροσυνοδός Βέσνα Βούλοβιτς. Η Βέσνα Βούλοβιτς γεννήθηκε στο Βελιγράδι στις 3 Ιανουαρίου του 1950. Η αγάπη της για τα ταξίδια την όθησε να ακολουθήσει το επάγγελμα της αεροσυνοδού και έτσι το 1971 εντάχθηκε στην GAT Airways, τη μεγαλύτερη αεροπορική εταιρεία της Ιουγκοσλαβίας. Στις 25 Ιανουαρίου του 1972, η Βούλοβιτς μαζί με τα υπόλοιπα 4 μέλη του πληρώματος στάλθηκαν στη Δανία ώστε να παραλάβουν την πτήση 367, η οποία θα έφτανε την επόμενη μέρα. Σύμφωνα με την ίδια, βάσει προγράμματος δεν θα έπρεπε να ήταν σε αυτή την πτήση, καθώς η εταιρεία την μπέρδεψε με μια συνονόματη συνάδελφό της. Ωστόσο, η Βούλοβιτς δεν είπε τίποτα, διότι δεν είχε επισκεφτεί ποτέ τη Δανία και ήταν ενθουσιασμένη που θα είχε την ευκαιρία να πάει. Το πλήρωμα πέρασε τη μέρα του κάνοντας ψώνια, εν αναμονή της άφηξης του αεροπλάνου. Η πτήση 367 προσγειώθηκε στις 2:30 στο αεροδρόμιο της Κοπενχάγης, όπου έγινε αλλαγή του πληρώματος και των επιβατών, και στις 3:04 απογειώθηκε με προορισμό το Ζάγκρεπ. Στις 4:01 το αεροπλάνο βρισκόταν πάνω από τα σύνορα της τότε Ανατολικής Γερμανίας με την Τσεχοσλοβακία, όταν μία έκρηξη το διέλυσε σε κομμάτια. Η έκρηξη έγινε στο χώρο των αποσκευών και ήταν αποτέλεσμα τρομοκρατικής ενέργειας, πιθανότατα από Κροάτες εθνικιστές. Μαρτυρίες ανέφεραν ότι στο αεροδρόμιο της Κοπενχάγης ένας επιβάτης, εμφανώς ανήσυχος, κατέβηκε από το αεροπλάνο δίχως αποσκευές. Πιθανολογείται ότι αυτός ήταν ο τρομοκράτης που μετέφερε τη βόμβα. Το αεροπλάνο έπεσε λίγο έξω από το τσέχικο χωριό Σέρψκα Καμενίτσε. Ο πρώτος που προσέγγισε τα συντρίμμια του αεροπλάνου ήταν ο χωρικός Μπρούνο Χόνκε, ο οποίος άκουσε ουρλιαχτά ανάμεσα σε αυτά. Βρήκε τη Βούλοβιτς καλυμμένη με αίματα και σε κρίσιμη κατάσταση. Ο Χόνκε, ο οποίος είχε υπηρετήσει ως γιατρός κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, κατάφερε να την κρατήσει ζωντανή μέχρι να φτάσουν οι διασώστες. Η νεαρή αεροσυνοδός βρισκόταν σε κόμμα για 27 ημέρες και ήταν προσωρινά παράλυτη από τη μέση και κάτω. Υπέστη κάταγμα κρανίου, 3 σπασμένους σπονδύλους, σπασμένα πόδια, σπασμένα πλευρά και κάταγμα λεκάνης. Όταν συνήλθε από το κόμμα, η Βούλοβιτς είχε ολική αμνησία σχετικά με το περιστατικό. Το τελευταίο πράγμα που θυμόταν ήταν να χαιρετάει τους επιβάτες κατά την επιβίβαση στο αεροπλάνο, ενώ το αμέσως επόμενο ήταν όταν είδε τους γονείς της στο νοσοκομείο περίπου 1 μήνα αργότερα. Έμαθε για το δυστύχημα όταν ο επιβλέπων γιατρός της έδειξε ένα τίτλο εφημερίδας και το σοκ της ήταν τόσο μεγάλο που λιποθύμησε. Η Βούλοβιτς ανάρρωνε σε νοσοκομείο της Πράγας μέχρι τις 12 Μαρτίου του 1972, όταν και μεταφέρθηκε στο Βελιγράδι. Οι γιατροί της πρότειναν μια υπνοτική ένεση για να τη βοηθήσει να κοιμηθεί κατά τη διάρκεια της πτήσης της επιστροφής στη Ιουγκοσλαβία, αλλά αρνήθηκε, εξηγώντας ότι δεν φοβόταν να πετάξει επειδή δεν θυμόταν το δυστύχημα. Στο Βελιγράδι, το δωμάτιο του νοσοκομείου της τέθηκε υπό 24ωρη αστυνομική προστασία, επειδή οι αρχές φοβήθηκαν ότι οι δράστες της βομβιστικής επίθεσης θα ήθελαν να τη σκοτώσουν. Οι φρουροί άλλαζαν βάρδιες κάθε 6 ώρες και δεν επιτρεπόταν σε κανένα να τη δει, εκτός από τους γονείς και τους γιατρούς της. Η νοσηλεία της διήρκησε μέχρι τον Ιούνιο του 1972, μετά τον οποίο ταξίδεψε στο Μαυροβούνιο για να αναρρώσει σε ένα παραθαλάσσιο θέρετρο, όπου οι γιατροί της την επισκέπτονταν κάθε 2 ή 3 ημέρες. Η Βούλοβιτς υποβλήθηκε σε αρκετές επεμβάσεις για να αποκαταστήσει την κίνησή της. Στην αρχή μπορούσε να κινήσει μόνο το αριστερό της πόδι και 1 μήνα μετά μπόρεσε να κινήσει και το δεξί. Οι γονείς της έπρεπε να πουλήσουν και τα 2 αυτοκίνητά τους για να πληρώσουν τη θεραπεία της. Μέσα σε 10 μήνες από την πτώση της, η Βούλοβιτς ήταν ξανά σε θέση να περπατήσει, παρόλο που κούτσενε για το υπόλοιπο της ζωής της,
και η σπονδυλική της στήλη ήταν μόνιμα στριμμένη. Συνολικά, πέρασε 16 μήνες αναρρώνοντας. Μετά την ανάρρωσή της, η Βούλοβιτς ζήτησε να επιστρέψει κανονικά στη δουλειά της ως αεροσυνοδός. Όμως, η εταιρεία την τοποθέτησε σε δουλειά γραφείου επειδή δεν ήθελε να προσελκύει υπερβολική δημοσιότητα στις πτήσεις. Πώς όμως γίνεται να επέζησε πέφτοντας από τα 33.000 πόδια? Οι ερευνητές ασφάλειας εναέρειας κυκλοφορίας επιχείρησαν να κάνουν μια αναπαράσταση των συνθηκών της συντριβής. Σύμφωνα με αυτήν, η Βούλοβιτς παγιδεύτηκε από ένα καρότσι τροφίμων στην άτρακτο του αεροπλάνου, καθώς αυτή αποσπάστηκε από τα υπόλοιπα μέρη και έπεσε κατακόρυφα προς το έδαφος. Όταν η καμπίνα αποσυμπιέστηκε, οι επιβάτες και το υπόλοιπο πλήρωμα εκτινάχθηκαν έξω από το αεροπλάνο. Η άτρακτος, με τη Βούλοβιτς εγκλωβισμένη μέσα σε αυτήν, προσγειώθηκε υπογωνία σε μια πολύ δασώδη και χιονισμένη πλαγιά βουνού. Το αποτέλεσμα ήταν να μειωθεί αρκετά η πρόσκρουση, μιας και η άτρακτος γλίστρησε προς τα κάτω μέχρι να κινητοποιηθεί. Η Βούλοβιτς φέρεται να λιποθύμησε σχεδόν αμέσως μόλις αποσυμπιέστηκε η καμπίνα, μιας και είχε ιδιαίτερα χαμηλή αρτηριακή πίεση. Πιθανότατα αυτό της έσωσε τη ζωή, καθώς η καρδιά της δεν έσκασε κατά την πρόσκρουση. Επιπλέον, αυτό συνέβαλε και στη μικρότερη απώλεια αίματος, γεγονός που της έδωσε παραπάνω χρόνο ζωής μέχρι να διασωθεί και να μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Μετά το δυστύχημα, η Βούλοβιτς έγινε διάσημη στη Ιουγκοσλαβία και θεωρήθηκε εθνική ήρωας, ενώ έλαβε πλήθος βραβείων και τιμών. Εργάστηκε στην GAT Airlines μέχρι τη δεκαετία του 1990, οπότε και απολύθηκε εξαιτίας της δημόσιας κριτικής της ενάντια στην κυβέρνηση και στον πρόεδρο Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς. Η ίδια παραδέχθηκε ότι υπέφερε από το σύνδρομο του επιζώντα και προσπάθησε να βρει παρηγοριά στη θρησκεία. Πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής της σε ένα φτωχικό διαμέρισμα στο Βελιγράδι, ζώντας με μια πενιχρή σύνταξη. Η Βέσνα Βούλοβιτς έφυγε από τη ζωή το Δεκέμβριο του 2016 σε ηλικία 66 ετών. Παραμένει ως σήμερα η κάτοχος του ρεκόρ Guinness για την επιβίωση από τη μεγαλύτερη πτώση δίχως αλεξίπτωτο, που είναι 33.300 πόδια ή αλλιώς 10.160 μέτρα. Αν σας άρεσε η ιστορία, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι, πατώντας το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.